όνομα και συναντήσονται άπλοντες τους αυτών. Της αναγγελιτά. Ο Άγιος Χατζή Θεόδωρος ο Μυτιληναίος θα είναι πάντα για μας ένα φωτεινό παράδειγμα μετανοημένου ανθρώπου που πρόσφερε τη ζωή του πάνω στο βωμό του ιερότατου ιδανικού, του ιδανικού της χριστιανικής πίστεως, για να λυτρωθεί η ψυχή του από το φρικτό βάρος. Η πορεία του από το παραστράτημα ως τη μετάνοια και ως το μαρτύριο δείχνει το θρησκευτικό, κοινωνικό και ιστορικό περιβάλλον μέσα στο οποίο ανατράφηκε. Δείχνει την αφοσίωση εκείνων των πατέρων μας στα όσια και τα ιερά της φυλής μας, που με αυτά κρατήθηκε η πίστη μας μέσα σε τόσους αιώνες σκλαβιάς και με αυτά μεγαλούρχισε το γένος μας και έσπασε τα δεσμά του και ελευθερώθη. Οι κάτοικοι των πύργων Θερμής με ευλάβεια και σεβασμό σε υποδέχονται, Άγιε Θεόδωρε, και θεωρούν ιερό καύχημα ότι στο χωριό τους γεννήθηκε ένας Άγιος